Γεια σας παιδιά, είμαι Στρατζέμες Pro εδώ, αυτό είναι το έκτο μου gaming βίντεο και σε αυτό θα παίξουμε Dream League Soccer. Είναι ένα ποδόσφαιρο, θα το δείτε, τώρα το κατέβασα, το είχα και παλιά αλλά το βαρέθηκα. Θα το κατέβασα για να το δείξω σας. Εδώ πρέπει να διαλέξω έναν αρχηγό. Στο προηγούμενο είχα πάρει το Sebastian Schweinsteiger, ο οποίος ήταν αγαπημένος μου. Ω, Ραφίνα από την Bayern. Ντιμπάλα. Ωραίο, όλο η μπάλα. Τώρα βγήκε να πάρω. Δεν θυμάμαι που μου αγωνίζει το Ντιμπάλα. Ραφίνια. Ραφίνια. Παίρνω το Πάολο Ντιμπάλα. Ο κάπτεν μου αυτός θα είναι. Ωραία. Πάνω από εξαγωγή τη βαριά μου. Μετά σε άλλο βίντεο θα κάνουμε τις στολές και αυτά. Τώρα ακούγεται συνέχεια το Viber, sorry, αλλά... Ανεβείτε πριν. Πατάμε περιοχή. Ας πούμε την μπάλα. Εγώ έκανα χειρά. Oh, he's got off lightly in my opinion. It's just a warning. Oh, great conditions today. The sun is out and the fans really are in good spirits for this match. Ωραία, κόρνερ, ευτυχώς που την έβγαλα. Τουλάχιστον. Πάμε πίσω. Δείχνω την μπάλα, δεν καταφέραμε, αλλά τουλάχιστον. Ωραία, παιδιά. Να ξέρετε ότι το έχω ξεχάσει λίγο πως παίζει. Γι' αυτό μπορεί να μην παίζει καλά. Αλλά παλιά έπαιζε. Ωραία, κόρνερ πάλι. Δεν ξέρω τι θα μου θέλει. Το βάζουμε ωραία. Αυτό το παιχνίδιο το έχουν γράψει και στα σχόλια στο Play Store. Λίγο να τον ακουμπήσεις, τραυματίζεται λίγο να τον ακουμπήσεις, αλλά τι να κάνουμε. Δεν έχουμε καμιά άλλη. Κοιτάξτε. Επιτέλους, δεν τραυματίστηκε. Πάμε για τον γκολ. Τι κάνει, δεν θέλω να την πάσω. Τι! Τόσο άμπαλος είναι. Λίγο το ακούμπησα, κατευθείαν βγήκε έξω. Ωραία. Πήραμε την κεφαλιά, δεν πάσα εκεί. Και το 1-2 έκανε με λίγα λόγια. Είμαστε 10 θέσεις. Ωραία. Έλα ρε φίλε, να κερδίζουμε κεφάλι. Κερδίζουμε κεφάλι, κάνουμε κανένα φαουλάκι. Κριστιανό Ρονάλντο style. Ωραία. Σακώνται το μεταξύ που γίνει άλλος. Ωραία, τώρα θα κάνουμε φάουλ. Sorry φίλε, αλλά πρέπει να σπάσουμε τα πάντα. Α, την γλίτωσε, βασικά και έτσι καλώς δεν έπαιρνε. Τι, να είδατε. Το παραμικρό, fuck. Ωραία φίλε, με το παραμικρό δηλαδή. Α, τέλος. Α. Όχι ρε. Δεν πειράζει. Πάμε να έχουμε καλές ευκαιρίες. Παίζει να μην έχει τέλος. Παιδιά, άλλη 6-0 αυτοκτονώ ρε. Να, αυτή δεν μου κάνω φάουλ. Έξιμο. Ωραία.
στο γάμα. Δεν θα έλεγε μην νομίζω ότι θα βάλω. Να προσπάθησα. Θα δώσει πάσα, να πήγα να δώσει πάσα και να καθιστείς λύθος. Έλα την μπάλα, κάνε κάτι, την τζάμπα σου πήρε ο κάπτεν. Μπράβο, τρέχα εκεί. Άντε γεια! 1-1. Πάω την μπάλα, 1-1. Ναι. Ξέχασα να επισκέφτομαι λίγο καλά τώρα πως το χέρι. Την μπάλα. Πολλές φορές όταν το έχω κατεβάσει παλιά να πάρω το καρνέζι. Τον το μου έχουν κασιανικές. Αλλά μην μου φύγει. Ουφ! Φτηνά την ήττωσα. Έχω ευκαιρία για άλλο. Τι έκανα? Έχω ευκαιρία για κανένα άλλο γκολ. Και λογικά θα μου βάλω εντάξει. Κοίτα ρε, το μωρό. Πα. Τι τέρμα έχω βάλει. Αλήθεια, ποιος είναι τέρμα? Θα δούμε μετά. Τι πρέπει να είναι πάρα πολύ καλός. Είχα καστεί, δεν μπορούσα να κάνω. Και έκανα μια βλακία. Πάει 0-0. Αυτό δεν κάνει το βίντεο. Ρε φίλε, με το παραμικρό φάουλ δίνει. Το έχουν πει. Μπράβο ρε. Χάμιλτον. Τι το μάλλον κάνεις? Το παραμικρό δίνει φάουλ, ωραία. Ναι. Το παραμικρό φάουλ. Ένα τη θέση. Τι παίρνεις? Αν δεν ήταν τα φάουλ θα είχαμε νικήσει, αλλά δεν θα. Χαμηλόν, ωραία. Τον αλλάζουμε αυτό. Ωραία. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό gaming βίντεο. Ελπίζω να πέρασε ωραία. Κάντε ένα subscribe, like στο βίντεο μου και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.